Θα ήθελα να καλέσουμε τώρα τον Δήμαρχο, τον κύριο Καψάλη, να εγκαινιάσουμε το κτίριο, γιατί είναι και η πρώτη εκδήλωση από ό,τι έμαθα. Έχουμε γίνει κι άλλες, οπότε δεν είναι η πρώτη, αλλά θα το εγκαινιάσουμε σήμερα με μια ιστορική έκθεση φωτογραφίας. Σας ευχαριστώ όλους και εύχομαι όλοι στις μνήμες σας να χαράξετε την ιστορία μας και τον πολιτισμό μας. Οσολογιότατε, κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας Παπαδοσίου, κύριε Λάπα, κύριε Πανταζίδη, απόγονε το τιμούμενο πρόσωπο σήμερα, από την περιοχή μας, από τη Βύσσαλη, καταγόμενος της Βύσσαλης, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση, αλλά και περηφάνεια, καλωσορίζουμε σήμερα την έκθεση φωτογραφίας που είναι αφιερωμένη σε μια εμβληματική φυσιογνωμία της τοπικής μας ιστορίας. Το πρωτοπόρο φωτογράφο του Πογονίου Γιώργου Πανταζίδη. Ο Γιώργος Πανταζίδης, με την καλλιτεχνική του ευαισθησία και την τεχνική του πρωτοπορία για εκείνη την εποχή, κατάφερε να εχμαλωτήσει όχι μόνο τα πρόσωπα, αλλά και την ψυχή του τόπου μας, του Πογονίου. Το έργο του αποτελεί πολύτιμο τεκμήριο της πολιτισμικής και κοινωνικής ταυτότητας του Πογονίου και της ευρύτερης περιοχής, όπου στα τέλη του 19ου και αρχές του 20ου αιώνα, μέσα από το φακό του, βλέπουμε την καθημερινότητα, τις γιορτές, τα είδη και τα πρόσωπα του Πογονίου να ζωντανεύουν με έναν τρόπο άμεσο και διαχρονικό. Η σημερινή έκθεση στον ιστορικό χώρο αυτό, το εμβληματικό αυτό κτίριο, Αρεναγωγείο, Παρθεναγωγείο, Δερβινακίου, αποτελεί φόρο τιμής σε έναν άνθρωπο που με το έργο του συνέβαλε καθοριστικά στη διατήρηση της συλλογικής μας μνήμης. Είναι ταυτόχρονα και ένα κάλεσμα σε όλους μας να αναστοχαστούμε τη σημασία της πολιτισμικής μας κληρονομιάς και την ανάγκη να τη διαφυλάξουμε και να την αναδείξουμε. Θέλω να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες στους διοργανωτές και κυρίως τον κύριο Λάπα, στους επιμελητές της έκθεσης και σε όλους όσους συνέβαλαν στην πραγματοποίησή της. Το Πογόνι έχει τη δική του ξεχωριστή θέση στο χάρτη του πολιτισμού και οφείλουμε να συνεχίσουμε να την ενισχύουμε με δράσεις όπως η σημερινή. Σας ευχαριστώ θερμά. Η έκθεση θα συνεχίσει, όπως είπε ο κύριος Λάπας, όλο το δίμηνο και αν χρειαστεί θα τη διευρύνουμε, ώστε να δώσουμε την ευκαιρία στους επισκέπτες της περιοχής μας να την επισκέπτονται και να μπαίνουν στο κλίμα της εποχής. Θα διαθέσουμε, κύριε Λάπα, κάποιο άτομο από το Δημαρχείο, τουλάχιστον τις πρωινές ώρες, ώστε όποια λεωφορεία, όσοι επισκέπτες έρχονται στην περιοχή μας, να μπορούν να έχουν σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό είναι πολύ χρόνο να επισκέπτονται και την είναι πολύ σημαντικό στο όραμά μας. Και με την ευκαιρία αυτή τη σημερινή, το άλλο Σάββατο θα έχουμε και άλλη εκδήλωση εδώ, για έναν άλλο, για μια άλλη μορφή, ηγετική μορφή, τον Οπραρχικό Νταλιάνο, όπου θα έχουμε την ευκαιρία να μας επισκεφτούν και αδελφοί μας από την Κύπρο και από την Κρήτη, από τα σφακιά της Κρήτης, γιατί όπως ξέρετε έχουμε κάνει αδελφοποίηση εδώ και αρκετά χρόνια με τα σφακιά. Πέρυσι κάναμε με την Αγία Ανάπα της Κρήτης και επομένως οι τρεις περιοχές μας ενώνει το όνομα Νταλιάνης. Το επόμενο Σάββατο θα είμαστε και πάλι εδώ σε αυτή την